Η επέτειος των 200 χρόνων από την Επανάσταση του 1821 και την ίδρυση του σύγχρονου και ελεύθερου ελληνικού κράτους και κυρίως το δημογραφικό πρόβλημα, αποτέλεσε εφαλτήριο ώστε μια ομάδα από ανθρώπους με όραμα και αγάπη για την πατρίδα, την γλώσσα, την ιστορία και τον πολιτισμό να ιδρύσει την Great Greece Forever που στόχο έχει να χτίσει γέφυρες επικοινωνίας με όλο τον ελληνισμό παγκοσμίως. Εμείς, οι σύγχρονοι Έλληνες, πρέπει να θεωρούμε τους εαυτούς μας τυχερούς γιατί έχουμε μία μητρική γλώσσα που υπήρξε οικουμενική. Η γλώσσα αυτή αποτελεί στη θαυμαστή διαχρονικότητά της ένα πολύτιμο στοιχείο της εθνικής και πολιτισμικής ταυτότητας του λαού μας. Αυτή τη σπανιότητα της γλώσσας μας επιβάλλεται να μεταδώσουμε ως πολύτιμο θησαυρό στα παιδιά μας, στα ελληνόπουλά μας. Σημειωτέων το 2050 θα είμαστε στατιστικά αποδεδειγμένα 7,5 εκατομμύρια. Γι' αυτό η Great Greece Forever προχωράει στη δημιουργία ενός εξατάξιου ψηφιακού δημοτικού σχολείου με χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Στη Μαδαγασκάρη, στο Εκουαδόρ, στην Αργεντινή, στη Ρωσία, στη ΣΥΠΑ, στη Γεωργία, στην Αυστραλία, στη Γερμανία, στην Ουκρανία, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Νορβηγία, στον Παναμά, στην Κίνα, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα όπου υπάρχει έστω και ένας Έλληνας. Σας καλούμε όλους να είστε δίπλα μας και μαζί να κάνουμε πράξη το ψηφιακό δημοτικό σχολείο. Δήμους, συλλόγους, κοινότητες από Ελλάδα και εξωτερικό, ανθρώπους με όραμα, αγάπη για την πατρίδα, διάθεση για έμπρακτη και ανιδιοτελή προσφορά και πάνω απ' όλα την αίσθηση του καθήκοντος απέναντι στην χώρα από την οποία προήλθαμε και μας ανέδειξε. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Αμερικής Ελπιδοφόρο καθώς η αγάπη και στήριξή του αλλά και ο θεάρεστος λόγος του μας αφυπνίζει, μας ευαισθητοποιεί και μας δίνει κουράγιο να συνεχίζουμε το δύσκολο έργο μας. Οραματιζόμαστε το μέλλον και αφήνουμε τη γλώσσα μας παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές.